Γι' αυτό θα σας πω για το θεσμό της Ιεράς Εξομολογήσεως. Είναι γνωστά αυτά που θα πω, αλλά εγώ θα τα βάλω σε μια σειρά. Η εξομολόγηση ή η εξαγόρευση, όπως τη λέμε, συνδέεται πάντοτε με την αμαρτία. Έτσι. Η αμαρτία είναι ρίζα πικρίας, δηλαδή φέρνει στον άνθρωπο μέσα, όπως είναι όταν έχεις μια πληγή που σου φέρνει πάντοτε στεναχώρια, είδετε όσοι έχουμε στομάχια, είδατε καμιά φορά που έχουμε μια καούρα εδώ και συνέχεια μας φέρνει μια πίκρα. Έτσι ακριβώς λένε οι πατέρες, είναι η αμαρτία, είναι ρίζα πικρίας, έτσι, ρίζα πικρίας. Σκοτίζει τον νουν, δηλητηριάζει την καρδιά, εχμαλωτίζει τη θέληση. Άλλωστε το έχει επιβεβαιώσει και ο ίδιος ο Κύριος αυτό το πράγμα. Τι είπε? Πάσο ποιόν την αμαρτία, δούλος εστί της αμαρτίας. Έτσι δεν είπε? Κάθε ένας ο οποίος κάνει την αμαρτία συστηματικά, αυτός είναι δούλος της αμαρτίας. Βέβαια λέει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, πες ότι έκλεψες μια φορά. Δεν είσαι κλέφτης, έτσι, δούλος ας πούμε της κλοπής, ή έπεσε στην πορνεία μια φορά. Δεν είσαι πόρνος, αλλά όταν συνέχεια κάνεις το ίδιο πράγμα, τότε είσαι εχμάλωτος του πάθους, έτσι, του πάθους. Όταν συνέχεια πέφτεις στο ίδιο αμάρτημα, είσαι εχμάλωτος του πάθους τότε. Ο Ιερός Χρυσόστομος παρομοιάζει την αμαρτία με τις αρχαίες σκύλες. Ήταν εκείνα τα τέρατα, τα μυθικά. Τα μυθικά. Λέγει χαρακτηριστικά πως η αμαρτία ου μη δοκίν αμαρτήν ούτως, αυτήν αναπλάτων, ίας ή τον έξωθεν ποιητέ τα σκύλας υπογράφουσιν. Όπως ακριβώς λέει, ζωγραφίζουν αυτά τα μυθικά τέρατα οι έξωθεν ποιητές, δηλαδή οι συγγραφείς, έτσι ακριβώς είναι και η αμαρτία. Το σώμα του θανάτου που μιλάει, για το οποίο μιλάει ο Απόστολος Παύλος, είναι τα αποτελέσματα της αμαρτίας. Το μεγαλύτερο πρόβλημα του ανθρώπου, αυτό είναι το μοναδικό. Το μοναδικό πρόβλημα του ανθρώπου δεν είναι ούτε τα λεφτά, ούτε η υγεία, ούτε αυτά. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η αμαρτία. Πώς θα απαλλαγεί από την αμαρτία και πώς θα θεραπευτεί και πώς θα αποκτήσει την πρώτη του ευγένεια, όπως ακριβώς τον δημιούργησε ποιος? Ο Θεός, έτσι είναι. Ο αείδημος Μητροπολίτης Κοζάνης Διονύσιος, που ήταν ένας σοφός ιεράρχης, πολύ σοφός, λέει, τι λέει? Γράφει για την αμαρτία. Η μεγάλη τραγικότητα μέσα στην οποία ζει ο άνθρωπος είναι η αμαρτία, λέει. Αν υπάρχει κάτι το τραγικό στον άνθρωπο, είναι πια η αμαρτία την οποία διαπράττει. Η αμαρτία μου, πώς λέγει ο Δαβίδ, ενώπιον μου εστί διαπαντός. Μπροστά μου είναι, λέει. Ναι. Αλίμονο σε εκείνο τον άνθρωπο, των χριστιανών, που δεν ζει την τραγικότητα αυτή και δεν έχει συνεχή υπόμνηση της αμαρτίας, που η συνείδησή του πριν από την αμαρτία δεν τον συγκρατεί και μετά την αμαρτία δεν τον ελέγχει. Λέει, αλίμονο στον άνθρωπο που κάνει αμαρτίες και δεν το καταλαβαίνει. Υπάρχουν άνθρωποι που πριν διαπράξουν την αμαρτία περνάνε μια τραγική κατάσταση, έτσι, Το σκέπτονται πώς θα το κάνει και τι θα το κάνει και λοιπά. Και μετά όταν κάνουν την αμαρτία στεναχωριούνται πάρα πολύ. Έχουν, πώς το λέμε, τύψεις συνειδήσεως, που τους ελέγχει. Ένας άνθρωπος που δεν αισθάνεται την αμαρτία που θα κάνει και δεν ελέγχεται όταν την κάνει, είναι πνευματικά νεκρός, όπως το σώμα. Το σώμα ενός ανθρώπου που είναι νεκρόν, είναι χωρισμένο από τη ψυχή. Όταν το σώμα του ανθρώπου που πεθαίνει δεν αισθάνεται τίποτα, έτσι ακριβώς και ο άνθρωπος που δεν αισθάνεται την αμαρτία. Για τώρα προσέχτε με. Λέει κάτι αυτός ο Μητροπολίτης πολύ σωστό, ήταν σοφός άνθρωπος. Λέει, η αμαρτία δεν είναι τίποτα άλλο η παράβαση του θελήματος του Θεού και η ικανοποίηση του δικού μας θελήματος. Δεν κάνουμε αυτό που θέλει ο Θεός, κάνουμε αυτό που θέλουμε εμείς. Και λέει λοιπόν, η τελευταία αυτή φράση είναι το πιο ωραίο. Λέει, η αμαρτία
είναι μια πράξη και μετά την πράξη μια κατάσταση. Η αμαρτία είναι μια πράξη, έτσι δεν είναι? Ας πούμε, είπα προηγουμένως, έκλεψες ένα ποτήρι. Είναι μια πράξη αυτή. Μετά όταν ξαναέρθει πάλι κλέβεις αυτό το αναλόγιο. Μετά κλέβεις το τραπεζάκι. Μετά κλέβεις λεφτά. Μετά λέει, αυτό που ήταν μια πράξη τώρα έγινε τι? Κατάστασης. Κατάστασης. Αυτό είναι η πιο ωραία παρατήρηση που έκανε. Η αμαρτία ενώ είναι μια πράξη, αν δεν προσέξεις γίνεται μια κατάσταση. Μια κατάσταση. Έτσι αρχίζουν όλες οι αμαρτίες. Μάλιστα ο Ιερός Χρυσόστομος περιγράφει την αγωνία που έχει ο άνθρωπος όταν θέλει να κάνει μια αμαρτία για πρώτη φορά. Το σκέπτεται, το ξανασκέπτεται, το ξανασκέπτεται, το ξανασκέπτεται. Ο άνθρωπος του Θεού εννοώ, έτσι δεν είναι, που αγωνίζει, γιατί οι άλλοι δεν είναι, όσοι είναι έξω από την Εκκλησία, παραδομένοι στα πάθη τους, δεν τους ενδιαφέρει αυτό. Το σκέπτεται, το ξανασκέπτεται, το ξανασκέπτεται, το ξανασκέπτεται και μετά κάνει το άλμα και κάνει την αμαρτία. Λοιπόν, όταν κάνει την αμαρτία αισθάνεται στεναχώρια, μεγάλη στεναχώρια. Αυτό κρατάει για μερικές μέρες. Αν μεν είναι έξυπνος αυτός, θα πάει να βρει το πνευματικό, θα εξομολογηθεί, θα κλάψει, θα θρηνήσει, θα ζητήσει το έλεος του Θεού. Εάν όμως του άρεσε αυτό που έκανε, θα αρχίσει τώρα να το κάνει και δεύτερη φορά. Τη δεύτερη φορά δεν θα έχει αυτή τη διεργασία, να το σκέπτεται, να το ξανασκέπτεται. Λίγο θα τον κεντάει η συνείδηση, αλλά θα το ξανακάνει. Την τρίτη πιο λίγο, την τετάρτη πιο λίγο, μετά την 10η φορά θα λέει εντάξει. Δεν χρειάζεται, δεν είναι και αμαρτία, θα αρχίσει να δικαιολογεί. Θα αρχίσει να δικαιολογεί την αμαρτία. Το λέγει κάπου ένας εκ των πατέρων. Γι' αυτό και είπα μια φορά να κάνω ένα κήρυγμα που να το επιγράψω η πρώτη φορά. Η πρώτη φορά. Δηλαδή πώς κανείς πέφτει πρώτη φορά στην αμαρτία. Η πρώτη φορά. Μετά σου γίνεται συνήθεια, έξις, κατάσταση. Είναι μια καθολική πραγματικότητα στην ζωή, όχι μόνο των ανθρώπων, αλλά και ολοκλήρου του κόσμου. Χρειαζόμαστε τη θεραπεία της χάριτος του Θεού. Αυτό είναι η αμαρτία, έτσι. Από την εποχή της Παλαιάς Διαθήκης, κάθε θεοφιλής ψυχή ποθούσε να γιατρευτεί από την ασθένεια της αμαρτίας. «Ίασε την ψυχή μου ότι ήμαρτονση», παρακαλούσε με τα λόγια ο προφήτης Δαβίδ. Ίασε την ψυχή, θεράπευσε την ψυχή μου, γιατί αμάρτησα σε σένα, Κύριε, λέγει. Ναι. Και όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και ο Χριστός ενανθρώπισε, σταυρώθηκε και αναστήθηκε προκειμένου να θεραπευθεί το μέγα τραύμα που λέγεται τι? Άνθρωπος. Ο Χριστός θεράπευσε τον άνθρωπο που ήταν το μέγα τραύμα της ανθρωπότητας, της οικουμένης. Έτσι ο Χριστός έγινε ο ιατρός των ανθρώπων. Κατά τον Αγιορείτη Ιερομόναχο Γρηγόριο, ο ίδιος ο Χριστός χαρακτήρισε την αμαρτία ως ασθένεια. Η αμαρτία είναι μια αρρώστια και τον εαυτό του ως ιατρόν. Όταν απαντώντας σε εκείνους που τον κατηγορούσαν ότι επισκέπτεται τους αμαρτωλούς, είπε, θυμάστε όταν μπήκε στο τελωνίο του Ματθαίου και λέει ακολούθησέ με, και τον ακολούθησε ποιος? Ο Ματθαίος. Και μετά πήγε στο σπίτι του και έκανε δοχήν τι? Μεγάλη, πάρα πολύ μεγάλη. Τραπέζι μεγάλο στον Κύριο. Και εκεί οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι και οι τελώνες πήραν μέρος στο τραπέζι αυτό και κατηγόρησαν το Χριστό στους μαθητάς μερικοί και είπαν, λέει, ξέρει ο διδάσκαλός σας, ο διδάσκαλός σας τρώγει και πίνει μαζί με αυτούς που είναι αμαρτωλοί, φάγος και ινοπότης. Και τι είπε ο Κύριος? Λέει, δεν έχουν, λέγει, ανάγκη ιατρού οι ισχύοντες, αλλά οι κακώς έχοντες. Δεν έχουν ανάγκη από τον γιατρό αυτοί που είναι υγιείς, αλλά αυτοί που είναι τι? Άρρωστοι. Ουκ ήλθον καλέσε δικαίους, αλλά αμαρτωλούς εις μετάνοια. Έτσι. Τους λέει ότι εγώ είμαι ένας γιατρός. Ο γιατρός όμως, μια φορά θυμάμαι κάναμε ένα ιερατικό συνέδριο και μερικοί μιλήσανε στις εισηγήσεις του για τις αμαρτίες και ένας ιερεύς είπε, όλο για τις αμαρτίες μιλάμε όλο για τις αμαρτίες.
Και λέει, θυμάμαι τον Μακαρίτη, τον Καλίνικο, τον Δεσπότη, που σηκώθηκε και είπε ότι, λέει, μπορείτε να φανταστείτε ένα ιατρικό συνέδριο που να μην μιλήσει καθόλου για τις αρρώστιες, αλλά να μιλάει για το αγαθόν της υγείας. Η υγεία τι καλό πράγμα που είναι, τι καλό πράγμα, αλλά αυτό δεν είναι ιατρικό συνέδριο. Ο σκοπός είναι να θεραπεύσει κανείς τις αρρώστιες που προσβάλλουν την υγεία. Έτσι λοιπόν ο Χριστός είναι γιατρός, ο οποίος θεραπεύει τις δικές μας ασθένειες. Μιλώντας ο Χριστός στη συναγωγή της Ναζαρέτ είπε ότι με την ενσάρκωσή του εκπληρώθηκε η προφητεία. Πνεύμα Κυρίου επεμέ ου είναι και έχρισέ με. Ευαγγελίσαστε πτωχούς απέσταλκέ με. Ιάσαστε τους συντετριμμένους την καρδία και ρίξε εχμαλώτης άφεσιν. Λέει, βρήκε το χωρίο αυτό του Ισαΐα που λέει ότι το πνεύμα του Κυρίου με έστειλε για να ιάσαστε τους συντετριμμένους, αυτούς οι οποίοι έχουν αρρώστιες, έχουν συντριβεί από την αρρώστια. Ο Κύριος ήλθε στη γη ως ιατρός εκείνων που η καρδιά είχε συντριβεί από το βάρος της αμαρτίας. Κατά τον Άγιο Κύριο Αλεξανδρία, ο Χριστός ήλθε να θεραπεύσει τους ασθενείς που έχουν νουν άστατο και εύκολα διεφθαρμένων και δεν μπορούν να αντισταθούν στις προσβολές των παθών. Όσοι, λέει, το μυαλό μας παίρνει αέρα και έχουμε διεφθαρμένο νουν και δεν μπορούμε να αντισταθούμε στις προσβολές των παθών, ήρθε ο Κύριος και μας έδωσε το φάρμακο. Το φάρμακο είναι η χάρις του Θεού. Ο Ιερός Χρυσόστομος λέει, μη λες αμάρτησα και τι μπορώ να κάνω. Μερικοί λένε, κοίταξε, εγώ είμαι αμαρτωλός, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Εγώ έτσι είμαι. Έτσι είμαι, έτσι δεν το λένε πολλοί. Εγώ έτσι είμαι. Τι να πάω τώρα στο πνευματικό να εξομολογηθώ, εγώ έτσι είμαι. Εγώ έτσι, δεν φεύγω από αυτά που... Έχεις ιατρό ανώτερο από την αρρώστια. Έχεις ιατρό που νικάει τη φύση του νοσήματος. Ιατρό που θεραπεύει μόνο με το νεύμα. Έχεις ιατρό ο οποίος μπορεί και θέλει να σε θεραπεύσει. Σε αυτόν τον μοναδικών φιλάνθρωπο ιατρών καταφεύγει κάθε πνευματικά ασθενής και ζητά την ίαση της ψυχής του. Να πω και ένα τροπάριο που λέει την σιπεδόνα σωτήρ θεράπευσον της ταπεινής μου ψυχής. Μάλαγμά μη επίθες και έλεον και ίνων έργα μετανοίας κατάνοιξη με τα δακρύα. Τη σιπεδόνα, το τραύμα που έχουμε, να το θεραπεύσεις, Κύριε, και να βάλεις επάνω επίθεν μάλαγμα, έτσι, Τι μάλαγμα, έλεον και ίνων, έργα μετανοίας, δηλαδή κατάνοιξη με τα δακρύων. Τώρα λιγάκι για να σας ξεκουράσω, γιατί αυτά είναι όλα θεωρητικά. Ας πούμε ένα περιστατικό. Πριν από λίγο καιρό, είχα πάει στο Άγιον Όρος και έκανα ένα πανηγύρι του Αγίου Κοσμάτου του Πρώτου, εκεί στις Καρίες του Πρωτάτο. Λοιπόν, είχε και θάλασσα, φοβερή θάλασσα είχε. 1η Δεκεμβρίου ήταν νομίζω. Και μου λέει ο πρώτος του Αγίου Όρους, λέει, Πάτερ, λέει, δεν μπορείς να φύγεις από εδώ, από την Δάφνη, πρέπει να φύγεις από εκεί, από το Βατοπέδι. Με βάλαν σε ένα αυτοκίνητο και με πήγαν στην προβλήτα του Βατοπεδίου που δεν είχε θάλασσα να μπω μέσα. Εκεί πράγματι μπήκαμε μέσα. Όπως μπήκαμε, δεν ήταν και πολύ. Καθίσαμε εκεί σε ένα... εγώ, οι διάκονοι και κάποιος άλλος που ήταν μαζί μου. Εκεί έκανε μια στάση την Εσφυγμένου και μπήκαν 3 νεαρά παιδιά. Νεαρά όταν λέω ότι σχέση με μένα, γιατί αυτοί πρέπει να ήταν... Εγώ 60, αυτοί θα ήταν 27, 30, τόσο. Ναι. Εγώ είχα το ραβδάκι μου, δεν μιλούσα. Καθόμουν εκεί όπως ήταν έτσι αυτό, αυτοί στο μεσαίο καθίσματα. Μέχρι να γυρίσουμε εκεί τον κάβο στον Αράπη που λένε εκεί, όλο γεννούσαν, με κοιτούσαν, κάτι λέγανε. Με ξανακοιτούσαν, κάτι λέγανε. Με ξανακοιτούσαν, κάτι λέγανε. Εγώ δεν έλεγα τίποτα απολύτως. Οπότε ένας λέει, Πάτερ, λέει, μπορώ να σου πω κάτι. Λέω, ορίστε. Λέει, άμα εξομολογηθείς, πας και εξομολογηθείς, μπορείς να ξανακάνεις πάλι τις ίδιες αμαρτίες. Το ερώτημά τους ήταν αυτό. Δηλαδή, πρέπει να είχαν πάει σε ένα πνευματικό
και είχαν κάνει αμαρτίες, θα είχαν και αμαρτίες, γιατί καταλάβαινε από αυτά, από τα συμφραζόμενα,